Που επιτρέψει λοιπόν, ο διαιτητής. Τώρα έχουμε μία πρόθεση του κύριου Κούγια να δηλώσει δύο πράγματα. Γιατί έχει κάνει μία δήλωση από ό,τι πληροφορηθήκαμε. Εμείς είμαστε και μέσα στο στούντιο και δεν έχουμε όλη τη λεπτομέρεια. Αλλά μία δήλωση ακραία, έτσι δεν είναι, κύριε Κούγια, ότι θέλετε να αποχωρήσετε το πρωτάθλημα. Καλά, κατάλαβα. Ή να καταθέσετε τα δελτία. Κάτι τέτοιο. Άκουσα τις παρατηρήσεις του κύριου Βαρούχα. Ναι. Ότι εμείς δεν έχουμε όλες τις φάσεις. Εμείς όμως έχουμε κάνει μία ανακοίνωση για όλο τον αγώνα. Και δεν αφορά μόνο τις φάσεις. Και εγώ συμφωνώ ότι είναι πέναλτι η φάση με τον Πρίγιοβιτς. Διαφωνώ ότι είναι απευθείας κόκκινη. Άλλωστε και ο διαιτητής είναι τελική την έδωσε. Όμως, για να φτάσουμε στο πέναλτι και για να φτάσουμε και στην αποβολή του Καραμίκα, αν είδατε το παιχνίδι, έχουν προηγηθεί μια σειρά αποφάσεις που αλλάξαν εντελώς τα χαρακτηριστικά του αγώνα. Όπως ο Παναγιώτης και εγώ έχω παίξει ποδόσφαιρο πολλά χρόνια, δεν χρειάζεται να σου δώσει ο διαιτητής ένα πέναλτι που δεν είναι ή να σου κάνει χοντροειδέστατα λάθη. Στο παιχνίδι αυτό ήταν μια επαγγελματική διαιτησία με σκοπό να ευνοηθεί ο ΠΑΟ. Αν δει όλο τον αγώνα οποιοδήποτε γνωρίζει ποδόσφαιρο θα καταλάβει τι συμβαίνει. Πρώτον, μπροστά στα μάτια του διαιτητή και θα πάρω πρώτα τον διαιτητή και μετά τον βοηθό διαιτητή. Υπάρχουν φάση με τον Κρέσπο που δίνει στο ένα μέτρο διαιτητής αγωνία στην κοιλιά του Γκοϊκόβιτς. Είναι κόκκινη κάρτα. Στην επόμενη φάση, μέσα στην περιοχή, προσπαθεί ο Μπαρκά να διώξει την μπάλα και κάνει καρατιά ο Κρέσπο. Στην ίδια φάση δηλαδή είναι αυτό. Την φάση που ακολουθεί ένα κόρνερ είναι αυτό. Δεν του δίνει καθόλου κίτρινη κάρτα. Ο Μάτος, σε τουλάχιστον τρεις περιπτώσεις, χτυπάει αντιαθλητικά παίχτες. Προς τα μάτια του διαιτητή. Και ο διαιτητής κάνει πώς θα βλέπει. Ο βοηθός διαιτητή δεν χρειάζεται να πω και τα ανάποδα φάουλ. Και θέλω να εκφράσω και την κατάπληξή μου γιατί σήμερα καταργήθηκε το replay στο παιχνίδι αυτό. Στο δεύτερο ημίχρονο ο διαιτητής και ο βοηθός διαιτητής, ένας διαιτητής ο οποίος Κωνσταντίνου λέγεται αυτός, είναι από την Πρέβεζα από ό,τι πληροφορήθηκα. Στο πρώτο ημίχρονο σε 3-4 φάσεις μπροστά του έχει εκτός από το φάουλ που υπέδειξε ο κ. Βαρούχας, από το offside που δεν έδωσε, που είναι στο ένα μέτρο μπροστά του και είναι αδικαιολόγητο που δεν το δίνει, αν εξάρτητα αν δεν μπήκε γκολ εκεί, αλλά υπάρχουν μπροστά του φάσεις με εκθετικά φάουλ του Λιμιού πάνω στο πιστηρικά τον Χούψεφ, τον μπακ μας. Υπάρχουν εκθετικά φάουλ συνέχεια του Μάτος που είναι μπροστά του. Υπάρχουν συνεχείς φάσεις που ο διαιτητής δίνει ανάποδα φάουλ, τα επιθετικά τα κάνει αμυντικά και τα αμυντικά τα κάνει επιθετικά. Με αυτόν τον τρόπο δίνει την κατοχή σε μια ομάδα. Και όταν δεν παίζουμε μια ομάδα η οποία είναι η μέση ομάδα, παίζουμε με τον πρωτοπόρο του πρωταθλήματος και όπως είναι και τα αποτελέσματα και η εικόνα του, με την καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος. Δηλαδή εκεί πια δεν νομίζετε ότι θέλεις πάρα πολλά πράγματα για να αλλάξει η ροή του αγώνα. Ο άλλος επιτρέπει, κερδίζεις φάουλ επιθετικό. Και αντί να σου δώσει, να σου καταλογίσει. Για να πάρεις μια ανάσα, να αλλάξεις το ρυθμό του αγώνα. Σου δίνει συνεχώς μια ροή αγώνα εις βάρος σου. Έτσι χάνεις. Έτσι έχει κατοχή ο ΠΑΟΚ 77% και μισή 23%. Και Κουγιά. Μια ερώτηση, επειδή το ζουμί της υπόθεσης τώρα είναι για αυτό λόγο και δεχτήκαμε την παρέμβασή σας. Είναι ότι έχετε βγάλει μια ανακοίνωση που λέτε ότι με λίγα λόγια ούτε λίγο ούτε πολύ θα καταθέσει τα δελτία της άλλης. Φαντάζομαι ότι είναι εμβρασμό. Φαντάζομαι ότι είναι εμβρασμό, έτσι. Κάντε λάθος. Ακούστε. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που έχει μια προσωπική διαδρομή, επαγγελματική, αντιστρόφως αναλογή με την διαδρομή μου ως ιδιοκτήτου ομάδου. Ναι, για την ανακοίνωση λέω που βγάλατε. Ακούστε με λοιπόν. Και ας εξηγήσω γιατί θα το κάνω. Για να μην ακριβωρήσουμε τώρα, καταλάβατε. Δεν με ακριβώ καθόλου. Με πολύ λίγες κουβέντες, είτε ως ιδιοκτήτης του Άρη Πετρούπολης, είτε του Παζιάννη, είτε της Παναχαϊκής. Έχω υποστεί από το 1996 όλη αυτή τη λέλαπα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Έχω πληρώσει 750.000 πρόστιμα. Συγχρόνως, αναγκάζομαι να συνυπάρχω λόγω του πάθους μου για το ποδόσφαιρο, το οποίο είναι ίδιο, είτε είμαι ιδιοκτήτης του Άρη Πετρούπολης, είτε είμαι ιδιοκτήτης του ΑΕΛ, το πάθος μου είναι ίδιο. Καθαρό ποδόσφαιρο, ιδιοκτήτης ποδοσφαίρου. Να φτιάχνω ωραίες ομάδες, να τις καμαρώνω, να τις βλέπω να αντιμετωπίζουν μεγάλες ομάδες του ελληνικού ποδοσφαίρου, και αν είναι δυνατόν για τις Ευρώπες, και να λέω είναι δημιουργία μάμου και σαν χορηγός, αρχαίος χορηγός, να κάνω τους οπαδούς μου να χαίρονται, τις ομάδες μου. Όμως αυτό το μεράκι δεν μπορώ να το ευχαριστώ πια. Και είχα πει ότι αν επαναληφθεί η διαιτησία, η οποία είναι πέραν των ανθρωπίμων αυτών,
στο επόμενο παιχνίδι, το δήλωσε μετά το παιχνίδι με τη Γιάννη. Είδατε ότι αυτός ο Λάμπρου παίζει. Σήμερα ήταν τέταρτος. Τον ανταμείβουν για αυτό που μας έκανε στη Τζέντα. Έχω λοιπόν αποφασίσει, για να μην σφύρομαι, γιατί οι ιδιοκτήτες πλέον των ομάδων ή είναι πραγματικοί ιδιοκτήτες ή είναι συνάνθρωποι ιδιοκτήτες. Υπάρχουν ομάδες που κάνουν πορεία πρωταγωνιστών με 7 δανεικούς. Και τους οποίους δανεικούς δεν τους δώσουν να παίξουν με τον ανταγωνιστή στην πρώτη θέση. Είναι ποδόσφαιρο αυτό. Κύριε Κουγιά, βοηθήστε μας λίγο για την οικονομία του χρόνου. Θα λέω λοιπόν για να τελειώνει, γιατί έχετε μια ακόμη συγκεκριμένο χρόνο. Η απόφαση μου είναι αμετάκλητη. Πρέπει να υποστεί ένα σοκ αυτό το ελληνικό ποδόσφαιρο. Πρέπει να τελειώνουμε με αυτό το πράγμα που γίνεται. Δεν μπορεί να συνεχίσουν ο υπόκοσμος του ελληνικού ποδόσφαιρου. Αυτή τη στιγμή βασικός υπάλληλος στην ΑΕΚ με ένα καγέν τούρμπου απ' έξω αραχνά. Τώρα αφήνουμε, αρχίζουμε άλλα, κύριε Κουγιά. Με συγχωρείτε πολύ, αυτό είναι η ιστορία. Φοβάστε να λέτε την αλήθεια κάτι που λέγει. Δεν φοβάστε. Ποιος φοβάστε. Διοικήθηκα από το 1996. Κύριε Κουγιά, εμείς λείπαμε ότι θα βγείτε να πείτε την απόφασή σας. Κάτι είπατε για μια ανακοίνωση. Ακούσε, ξανά και πάλι. Ο οποίος δεν έχει πουλήσει την ομάδα του, γιατί υπάρχουν ομάδες στο ελληνικό ποδόσφαιρο και υπήρχαν τώρα στην Β' Εθνική 2, η Κέρκυρα Βέρεια. Υπάρχουν ομάδες που είναι αχειράνθρωποι οι ιδιοκτήτες τους. Το αντιλαμβανόμαστε, κύριε Κούγια, απλώς στο πλαίσιο μιας εκπομπής δεν μπορούμε να συζητήσουμε όλα τα μεγάλα και φλέγοντα ζητήματα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Εμείς θέλουμε κυρίως... Από τη δουλειά μου, μου επιτρέπει και ό,τι λέει το σύστημα αξιών μου να προκαλέσει ένα σοκ του ελληνικού ποδοσφαίρου. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ούτε ο Ολυμπιακός, ούτε η Άκη, ούτε ο Παναθηναϊκός. Η Λάρισα μπορεί να το κάνει. Στα παλιά μου τα παπούτσια εμένα τι κάνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Δυστυχώς είμαστε άλλοι ψηφίες άνθρωποι. Άλλης παιδείας, άλλων αρχών, άλλων αξιών, άλλης αγάπης για το ποδοσφαίρο. Εγώ είμαι περήφανος, λοιπόν, γιατί είμαι ιδιοκτήτης μιας ομάδας. Κύριε Κούγια, τι προτείνω. Τι προτείνω. Κύριε Κούγια, ξέρετε ότι είμαι και εγώ χρόνια στον χώρο και τι προτείνω. Αύριο θα περιμένουμε να δούμε την αντίδρασή σας. Εγώ κλείνω τώρα τη συζήτηση. Θα το δείτε ότι εμείς θα καταθέσουμε τα αδελφία μας στον κύριο Γραμμένο, αύριο το μεσημέρι. Αν προλάβουμε να καταφέρουμε να μπιλάρεις. Και από εκεί και πέρα κάποιος πρέπει να κάνει κάτι για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Κάποιος πρέπει να κάνει κάτι. Θα το κάνω εγώ, όπως έχω κάνει και σε άλλους τομείς της ελληνικής κοινωνικής. Ευχαριστούμε για την παρέμβαση και μιλάμε σε επόμενη ενέργειά σας πλέον με την ειδησογραφική πλευρά. Ευχαριστούμε τον κύριο Κούγια, γιατί ζήτησε ο ίδιος, θυμίζουμε, να παρέμβει και να εξηγήσει τα της ανακοίνωσης.